κάνω βίντεο. Δεν θα ανεβάσω το βίντεο που θα το σβήσω, που προσπαθούσα να μπω στο παιχνίδι με πείδημα. Γιατί αυτό το παιχνίδι έχει ένα bug. Για τα tablet τουλάχιστον. Εσάς ποιο είναι το αγαπημένο φρούτο στο Grow Garden? Και θυμάμαι που είχα πει στο ένα βίντεο μου, είχα πει ότι θα παίζουμε μόνο με χώρες, αλλά σήμερα είναι η μέρα της Αμερικής, 4 Ιουλίου. Δείτε, ακόμα και το σοπάκι έχει βάλει πράγματα. Όχι σοπάκι, ένα άλλο σοπάκι. Όχι από εκεί. Δείτε, έχει βάλει σοπάκι Αμερικής. Πουλάει αμερικάνικα πράγματα. Εγώ έχω αγοράσει κάτι. I am rich guy, όπως βλέπετε. I am a rich guy. Θα πάρω αυτό γιατί πουλιέται πολύ ακριβά. Τα τριαντάφυλλα μου. Ροζ. Τριαντάφυλλα δεν είναι. Λιάνια, τρούνια, γενικά εμένα το αγαπημένο μου φρούτο σε αυτό το παιχνίδι είναι το σουγκαράπι. Όχι το σουγκαράπι, το Candy Blossom. Γιατί είναι πολύ ωραίο το Candy Blossom, φαίνεται πολύ cute. Το σκυλί μου, τη σκυλί μου, το χρυσό μου Golden Lamb, τι είναι αυτό? Δεν ξέρω τι ράτα σκυλιού είναι, εγώ μόνο το Λαμπραντόρο, το Chihuahua ξέρω. Θα μιλάω γιατί πιστεύω θα είναι βαρετό το βίντεο. Θα είναι. Ελπίζω. Γενικά είμαι άνθρωπος που μιλάω πολύ. Πολύ, όταν εννοώ πολύ. Πάρα πολύ. Άμα ξέρετε. Γενικά σε αυτό το βίντεο θα με γνωρίσετε πιο πολύ. I am a rich guy, I say it. Money. Money talks. Money talks. Κάτσε να δω αυτό το Harvest Events Summer. Harvest. Περιμένουμε λοιπόν μέχρι να γίνει. Εδώ το έχω ξοδέψει. Τώρα θα μου πείτε τι να κάνουμε ρε, τι να κάνω. Εγώ τι να κάνω, όχι εσείς. Εγώ θα κάνω βίντεο. Ελπίζω αυτό το βίντεο να πάρει προβολές, γιατί μόνο 4 subscriber έχουμε. Άμα βλέπεις αυτό το βίντεο. Καλά, δεν θέλω να παρακαλώ κάποιον για κάτι. Μόνο στο Grow Garden το κάνω αυτό, για να πάρω κάτι καλό. Αλλά δεν θέλω να παρακαλώ κάποιον για κάτι άχρηστο, απλά για εμένα. Αλλά ένα subscribe please. Έτσι κι αλλιώς στο YouTube μπορείς να βάλεις άμα πληρώνεσαι και άμα δεν πληρώνεσαι. Λέω αλήθεια, όσοι φτιάχνουν κανάλι ξέρουν. Αλλά εγώ δεν έχω βάλει να παίρνω λεφτά. Έλα, please, κάντε ένα subscribe. Please. Όχι γιατί θέλω να πάρω λεφτά, αφού σας είπα δεν έχω βάλει να παίρνω λεφτά. Άμα ήταν να παίρνω λεφτά σας έλεγα κάθε ένα λεπτό κάντε like και subscribe και άλλα πράγματα. Υπάρχουν τόσο πολλοί τέτοιοι, όπως η Jelly Show, μπρο, που μου τις σπάνε. Καλά, όσα από σας τους λατρεύουν, εντάξει, δεν λέω να μην τους λατρεύετε, απλά μπρο μου τις σπάνε. Μπρο, κάνουν σαν 5χρονα, εντάξει, παλιά ήταν λίγο καλύτερα, αλλά τώρα για 5χρονα έχουν γίνει. Μπήκε και η αδελφή μου, που τη λένε Αμέλεια, ενώ δεν είναι η Αμέλεια. Η Αμέλεια είναι η ξαδελφή μου. Ρε φίλε. Γενικά το ρέμα από το δωμάτιό μου. Η αδελφή μου.
Αυτές οι φωνές είναι από τη μαμά μου. Δεν ξέρω γιατί. Εγώ δεν είμαι από το σαλόνι, τώρα ήμουν στο υπνοδωμάτιό μου. Τι υπνοδωμάτιο, στο δωμάτιό μου. Μπρο, πολύ ωραία μοιάζουμε έτσι. Πόσα? Money talks. Τα λεφτά μιλάνε, παιδιά. Στο Grow Garden μιλάνε. Από μόνα τους. Επίσης, μπορείτε να μου γράψετε και το όνομά σας στα σχόλια, να γίνουμε friends. Φραντζόλα. Τι θες? Καθίστε λίγο. Θέλεις. Τι θέλεις? Από... δεν είναι το Harvey Event. Μήπως έχει κανένα σουγκαράπον, σουγκάπον. Κανένα σουγκαράπον θα βάλει. Γενικά ο Σαμ ήταν καλύτερος. Μπρο, έδινε πιο πολλά πράγματα. Όμως εγώ δεν είχα παίξει με τον Σαμ. Αλλά μπρο, τότε είχα άλλο account. Γιατί μου είχαν χακάρει κάτι. Δεν ξέρω τι μου είχαν κάνει, τέλος πάντων. Και μου έλεγε ότι στο Roblox με λένε CR7 κάτι. Αλλά μπρο, έκανα το update γιατί μια μέρα ήθελα να δοκιμάσω το Grow Garden. Και με έβαλε να κάνω καινούργιο account. Και ονομάζομαι Bacon King. Γιατί είμαι bacon. Γενικά μου αρέσουν πολλά πράγματα αλλά να κάνω, όπως να ζωγραφίζω. Αλλά το αγαπημένο μου πράγμα να κάνω είναι να ζωγραφίζω. Γιατί κάποιες φορές όταν θέλω να πάω ταξιδέψω στον κόσμο μου, ζωγραφίζω κάποια τάγκ στο και μάτια. Μια μέρα μπορώ να σας δείξω πώς τα ζωγραφίζω ή μπορεί και να σας δείξω τι έχουμε κάνει. Ότι έχω βασικά κάνει. Ο αδελφός μου πλέει. Η μαμά μου δεν ξέρω τι κάνει. Η αδελφή μου είναι ακόμα. Να του δώσουμε κάτι. Κρίμα το παιδάκι. Κρίμα μάλλον. Πάμε να του δώσω κάτι. Κανένα αβοκάντο μάλλον. Ένα παιδάκι με... Όχι παιδάκι, πώς να το... Παιδάκι δεν είναι τόσο ευγενικό. Ένας φίλος μου που έκανα στο Grow Garden του έδωσα ένα αβοκάντο και μου είπε ευχαριστώ, ενώ είχε 1 εκατομμύριο. Και του είπα ότι δεν έχω κάτι καλύτερο. Και... Μπέλπε. Εγώ... Κάτσε να τις γράψω, δεν θέλω τίποτα. Οκ. Πού είναι το Δέλτα? Δεν θέλω τίποτα. Ορίστε. Δεν θέλω τίποτα. Με κυνηγάει. Δολφόνος. Serial killer. Μπορώ να σας πω πράγματα για χώρες, γιατί ασχολούμαι πάρα πολύ με αυτές. Ούτε τάξη μου δεν θέλει να με ακούει όταν μιλάω για χώρες. Εκτός από τους φίλους μου. Το έχουν συνηθίσει.
λεπτάκια ίσον παπάκια. Άκια. Γενικά μου αρέσει και να βγάζω δικά μου τραγούδια από το μυαλό. Αλλά πολύ σπάνια να το κάνω και βγαίνουν ωραίες μελωδίες. Grow a garden. Μακάρι να υπήρχε ένα τεράστιο πυροτέχνημα εδώ στο κέντρο και να πεταγόταν και να λέγε Grow a garden. Είμαι ο μόνος που το θέλω. Μάλλον ναι. Διες το Λιβιάκι, τι έχω εγάκι που εσύ δεν εχάκεις. Άρε φίλε. Η ντομάτα μου είναι τεράστια. Πώς? Κάτσε να σας πω κάτι. Το που πώς, ναι πώς, το πώς γράφεται μόνο με ωμεγά. Γράφεται. Επίσης η μαμά μου μαθαίνει στον αδελφό μου να κατουράει στην τουαλέτα. Δεν πρέπει να μάθει κι αυτός, παιδιά, κρίμα είναι. 1 χρόνο είναι ήδη. Πριν κάτι μέρες έχει πάει. Πριν κάτι μέρες, αγώνι μου, μήνες. Το πώς γράφεται. Γράφεται με όμεγα. Το πώς γράφεται με όμεγα. Με όμεγα. Νομίζω βασικά γράφεται και με όμεγα. Εντάξει, πείτε μου εσείς γιατί. Ξέρω εγώ γιατί. Πάω να ζητήσω για κάποιον να μου δώσει κάτι. Ούτε καν δεν θα το κάνω έτσι. Σε λίγο θα κλείσει το βίντεο. Α, και επίσης θα κάνω το Σάββατο ένα βίντεο για το καινούριο event. Τι λέει? Δεν πειράζει. Τι? Δεν πειράζει. Τι δεν πειράζει? Α, ξέχασα να της... Είμαι η Ολίβια. Ξέχασα να βάλω ερωτηματικό. Πώς να κάνω ερωτηματικό? Όχι. Έτσι, ερωτηματικό. Τι δεν πειράζει? Τι μου παράτησα. Γενικά η αδελφή μου μου ζητάει πολλά πράγματα. Και ήρθε στο... Πώς το λένε? Όχι στο σαλόνι. Στο δωμάτιό μου. Πριν το είχα πει το δωμάτιο. Βασικά και το δωμάτιο είναι. Και καθίστε να πουλήσω αυτά. Μανάγια μου και τσιμπατζίνι μπανανίνι. Έτσι κόλλησε και εσείς με τα brain rot, bro. Δεν έχω κολλήσει, αλλά βγαίνουν όπου θέλεις, bro. Πώς θες, πώς θες? Δεν φίλε, δώσε κάτι. Τώρα δεν ήταν αυτή, ήταν κάτι άλλο. Αβοκάντο, μια χαρά είναι. Ένα Έχω και μόνο αβοκάντο. Παιδιά, μου φαίνεται πρέπει να κλείσω το βίντεο. Γεια σας, άμα σας άρεσε κάντε like. Μόνο like. Και please subscribe, έχω 4 subscribe. Δεν μου αρέσει να παρακαλώ, το ξαναλέω, εκτός από το Grow a Garden, γιατί παιχνίδι είναι. Παιχνίδι είναι, αλλά παιχνίδι δεν είναι, ναι, παιχνίδι είναι. Ναι, τέλος πάντων, αυτά ήταν το βίντεο μας. Γεια παιδάκια, παιδιά.